Χιλιάδες πιστοί από όλη την Κρήτη και άλλα μέρη της χώρας βρέθηκαν στο ξακουστό δίκορφο χωριό Άγιος Μύρωνας για να τιμήσουν τη χάρη του, να ανάψουν ένα κερί, να προσκυνήσουν τη σεπτή εικόνα του και τα ιερά λειψανά του, αλλά και να πάρουν μαζί τους το θαυματουργό αγίασμα που αναβλύζει επί αιώνες από την σκήτη που έζησε ο Άγιος. Είναι προστάτης της περιοχής μας εδώ ο Άγιος Μύρωνας. Είναι το αγίασμα που είναι θαυματουργό και όποιος είναι άξιος προσπαθεί και βγάζει αγίασμα. Ο Άγιος Μύρωνας να βλέπει όλο τον κόσμο, να υπάρχει υγεία, ευτυχία και ειρήνη. Κάθε χρόνο ερχόμαστε από τη Νέα Υόρκη. Μεγάλη του χάρη του Άγιου Μύρου, η γιαγιά μου είναι μεγαλωμένη εδώ, η μαμά μου. Κάνει πολλά θαύματα ο Άγιος. Το διήμερο 7 και 8 Αυγούστου, με την ευκαιρία της εορτής του Πολιούχου της Κωμόπολης του νομού Ηρακλείου, πραγματοποιήθηκε και το ξακουστό πανηγύρι του Αγίου Μύρωνα στην πλατεία του χωριού. Εκεί ο πολιτιστικός σύλλογος της Κωμόπολης προσέφερε στον κόσμο παραδοσιακά εδέσματα της περιοχής, καλωσορίζοντάς τον στον τόπο τους. Ο Μητροπολίτης ονειρεύτηκε ότι πρέπει να ανοιχτεί ο τάφος του Αγίου Μύρωνα, ο οποίος είναι 1700 χρόνια ήταν κλειστός. Βρήκαμε τα οστά μέσα και τόσα χρόνια, ας πούμε, δεν πρέπει να υπάρχει τίποτα και όμως είναι τα οστά του Αγίου, τα πως είναι της ώρας. Παρουσία δημάρχου ψάλθηκε ο μέγας πανηγυρικός εσπερινός χώρος Τατούντος του Σεβασμιότατου Μητροπολίτου Νέας Ζηλανδίας, ενώ ακολούθησε παραδοσιακό κριτικό γλέντι με το συγκρότημα του Γιώργη Φασουλά και του Κώστα Καλέργη. Έρχεται από όλη την Κρήτη ο κόσμος. Γιατί έρχονται εδώ πέρα περισσότεροι και δεν πάνε στην πόλη μας. Πιο ωραίο το γραφικό μέρος και χιλιαδιό. Πρώτη φορά έχω έρθει στη γιορτή της. Είναι πάρα πολύ ωραία. Έχει κάνει θαύματα αρκετά. Θαυματουργός Άγιος βοηθάει τον κόσμο πάρα πολύ. Είναι μεγάλη κορυφή. Ανήμερα της εορτής του Αγίου, στις 7 το απόγευμα, θα ψαλεί ο όρθος και αρχιερατική θεία λειτουργία ιερουργούντους του Σεβασμιότατου Μητροπολίτου Νέας Ζηλανδίας, ενώ θα ακολουθήσει η λιτανία των ιερών λειψάνων του Αγίου και η ευλόγηση των άρτων.